το ξέρω αυτό. Φέτος, στο μάθημα της ερευνητικής εργασίας, ασχοληθήκαμε με τους χώρους και τους τρόπους λατρείας. Στα πλαίσια αυτού του μαθήματος, επισκεφτήκαμε τους δύο ναούς της Παιδινής, που είναι αφιερωμένοι στην κοίμηση της Θεοτόκου, και τον ναό του Αγίου Κοσμά στην Κόνιτσα, στον οποίο μας έκανε ξενάγηση ο πατήρ Κοσμάς. Το μάθημα της ερευνητικής εργασίας μας έδωσε την ευκαιρία να δημιουργήσουμε μία εργασία στο PowerPoint, να φτιάξουμε κολλάζ στο PhotoVC και ένα σχεδιάγραμμα στο MiniDomo, αλλά και μια παρουσίαση στο Vuvox. Γενικά, οι επισκέψεις και οι εργασίες που μας προσέφερε το μάθημα αυτό ήταν ιδιαίτερα επικοδομητικές και πήραμε πληροφορίες όσον αφορά στις αγιογραφίες της Εκκλησίας μας, στους ρυθμούς των ναών, στα σκεύη και στους τρόπους λατρείας, όπως είναι τα πανηγύρια, οι ύμνοι, τα τάματα και οι προσφορές. Η έρευνα μέσα από το διαδίκτυο, η μελέτη στους τόπους λατρείας, τα λόγια αυτών που ζουν μέσα στην Εκκλησία, οι φωτογραφίες και τα κείμενα διάφορων βιβλίων μας βοήθησαν ώστε να κατανοήσουμε και να ερμηνεύσουμε τους χώρους και τους τρόπους λατρείας του τόπου μας.